φίλοι μου, γεια σας. Ονομάζομαι Ελένη Θομλούδη και αποφάσισα να κάνω αυτό το βίντεο για να γνωριστούμε καλύτερα. Αυτή τη στιγμή εργάζομαι σε μια ιδιωτική εταιρεία τα τελευταία χρόνια. Όμως δυστυχώς τα χρήματα δεν μου έφταναν για να μπορέσω να ανταπεξέλθω στις δυσκολίες της ζωής. Έτσι λοιπόν αποφάσισα να ψαχτώ και πιο πέρα, να δω τι άλλο μπορώ να κάνω, και ανακάλυψα το έξτρα εισόδημα. Η εξέλιξη της εργασίας από το σπίτι έχει προχωρήσει πάρα πολύ και πιστέψτε με, δεν το έχω μετανιώσει καθόλου. Εάν θες λοιπόν και εσύ να μάθεις για αυτή την εξέλιξη και πώς θα κατάφερα εγώ, δεν έχεις παρά να με ακολουθήσεις και να μου κάνεις ένα like στο βίντεο ή απλά γράψε μου στα σχόλια θέλω, να σου πω λεπτομέρειες.